Αν πεθάνω και δεν υπάρχει τίποτα, θα είμαι αυτό που ήμουν πριν γεννηθώ. Τίποτα. Γιατί αυτό που είμαι σήμερα δεν μπορεί να παραμείνει. Επόμενος, αν δεν είμαι τίποτα πεθαίνοντας, το να πεθάνω θα σημαίνει ότι θα πάψω να είμαι αυτό που είμαι σήμερα. Και αυτό μοναδικό στο σύμπαν θα χαθεί. Επιπλέον, αν αυτό που είμαι σήμερα είναι κατέχω ότι είναι άλλα πράγματα, τότε δεν είμαι τίποτα στον εαυτό μου και είμαι ήδη νεκρός. Αν και αναπνέω. Και αν το να ζεις δεν σημαίνει να κατέχεις, δεν είναι να απολαμβάνεις. Μπορώ να απολαμβάνω μόνο ενώ αναπνέω. Επόμενος είναι μόνο ένα βιολογικό προϊόν και δεν είναι μόνιμο, ούτε καν σήμερα. Τι είμαι εγώ που είναι κάτι περισσότερο από αυτό που μου δίνει η πράξη της ανάπνος? Σίγουρα θα είναι μία υπηρεσία και η υπηρεσία μου δεν θα παθαίνει όταν πεθάνω, γιατί τη ωφέλη της υπηρεσίας είναι αυτά που λαμβάνουν όσοι υπηρετούν από τον υπηρέτη, όχι είναι η ίδια η υπηρεσία. Επιπλέον, γνωρίζω ότι τα ωφέλη ίσως παγούν, αλλά τα ευεργετικά τους αποτελέσματα δεν μειώνονται. Ακόμα και αν δεν συσσωρεύονται πλέον. Αυτό παραμείνει όχι στην πράξη, αλλά στην ιστορία της ζωής, στις ζωές των άλλων. Έτσι είμαστε όλοι. Ζούμε υπηρετώντας και επιτρέπουμε στους άλλους να μας υπηρετούν, έτσι ώστε η ζωή τους να παραμένει μέσα μας για πάντα. Αλλά όχι τα πάντα, γιατί τίποτα δεν είναι κρυμμένο από το τίποτα εκείνων που αρνούνται να του δουν. Φοβούνται να μην είναι τίποτα και απαιτούν να σκεφτόμαστε ότι τα πάντα είναι πέρα από το παρόν. Σε αυτό το τίποτα που έχει γίνει τα πάντα μπορούν να συνεχίσουν να υπάρχουν, γιατί τους έχει δοθεί το δικαίωμα να βρίσκονται εκεί, ακόμα και αν δεν έχει απομείνει τίποτα να είναι και δεν έχουν κάνει τίποτα για να φτάσουν εκεί. Και δεν είναι τίποτα επειδή το να είσαι κάτι σημαίνει πάντα να υπερείς και απεκθάνονται έντονα την υπηρεσία. Ούτε είναι ότι εκμεταλλεύονται τους άλλους, γιατί δεν ζητούν τίποτα από αυτός, ούτε περνούν τίποτα από αυτούς. Αλλά μάλλον ότι δεν τους δίνουν τίποτα, επειδή πιστεύουν ότι δεν πρέπει να έχουν τίποτα. Γιατί θα τους έπαιρναν αυτό που έχουν, που είναι καθαροί κατόχοι, που είναι το ίδιο με τα να μην έχεις τίποτα. Αυτός που δεν έχει τίποτα, δεν δίνει τίποτα. Αλλά δεν γνωρίζει τίποτα για τη δική του ανάγκη, εκτός από την επιθυμία του να μην δώσει. Αυτός που δεν δίνει κάνει λάθος σε όλα τα πράγματα, γιατί το δώσιμο δεν προέρχεται από το τίποτα, αλλά από όλα τα πράγματα. Δεν είναι πράξη μεταβίβασης, αλλά εμπειρία αυτοαπάρνησης. Ο χωρισμός από όλα τα πράγματα
που μεγαλώνει με κάθε πράξη αυτοπάρνησης και που ως πράξη μπορεί να τελειοποιηθεί μόνο από αυτόν που λαμβάνει. Γιατί αυτό που δίνεται δεν θα δόθει πραγματικά σε αυτόν που δεν λαμβάνει. Αυτό που δεν λαμβάνεται απλώς δίνεται, αλλά δεν λαμβάνεται πραγματικά. Επιπλέον, αυτό που λαμβάνει δεν ολοκληρώνει πάντα αυτόν που λαμβάνει και επόμενος ο δότης είναι πλήρης προκείμενου να συμπληρώσει τον άλλον που λαμβάνει επειδή είναι ατέλης. Μόνο επειδή ο δότος δίνει επιτυχάνεται η κληρότητα και στο Δίο. Επομένως, λήψο είναι απαραίτητη στο δώσιμο, διότι πρόκειται πάντα για την ολοκληρώση του λήπτη από την λιρόντιτα του δότη. Ατέλης όχι λόγω της πρόσφορας, αλλά επειδή δεν έχει δώσει ποτέ.